Λοιπόν, hello από μένα, είμαι ο Άρης Αργυρόπουλος και μαζί θα κάνουμε τις ασκήσεις οι οποίες έχουν ανέβει στο e-learning από τον καθηγητή της οδοποιίας 1. Θα ξεκινήσουμε με την άσκηση 1 την οποία έχει δώσει. Σε αυτή την άσκηση ζητάει αρχικά τις συντεταγμένες των σημείων ε, ω, ε τόνος και ω τόνος. Το ε είναι το μέσον της πρώτης κλωθοειδούς της οριζοντογραφίας, το ω είναι η αρχή του κυκλικού τόξου, το ε τόνος είναι το μέσο της δεύτερης κλωθοειδούς και ας μην φαίνεται πάρα πολύ καλά στο σχήμα. Το ω τόνος είναι το τελευταίο σημείο του κυκλικού τόξου ή στην ουσία η αρχή του κυκλικού τόξου αλλά από την άλλη κλωθοειδή. Ξεκινώντας, έχουμε μια α ίσο με μη κάπα μείον α κάπα. Συνεπάγεται μια α300 μείον α κάπα. Το 300 βγαίνει από το 1300 μείον 1000, νομίζω είναι σχετικά εύκολο, μείον 241,40, το οποίο 241,40 είναι το χ1, το οποίο χ1 μας δίνεται εδώ και είναι η απόσταση του α από το ε, δηλαδή από την αρχή της κλωθοειδούς μέχρι το μέσο της κλωθοειδούς, της πρώτης κλωθοειδούς. Το r είναι η ακτίνα του κυκλικού τόξου και το ΔR2, το οποίο ΔR2 στην ουσία είναι το 5,44, μια απόσταση από τον άξονα ψ. Βγάζουμε 241,40. Το χ βασικά να πούμε το εξής, ότι ψάχνουμε αυτή τη στιγμή συντεταγμένες σημείων και όχι χιλιομετρικές θέσεις. Οπότε αν ψάχνουμε χιλιομετρικές θέσεις θα βγαίνουν διαφορετικά νούμερα, να το προσέξουμε αυτό. Το χ είναι το 1000 η συντεταγμένη του σημείου μ συν 58,60, το οποίο υπολογίσαμε πριν από το μ α, συν 35,96, το οποίο είναι η απόσταση χ1, δηλαδή όπως είπαμε η αρχή της κλωθοειδούς μέχρι το μέσο της κλωθοειδούς και βγάζουμε το χ94,56. Το ψ η συντεταγμένη του σημείου ψ, η συντεταγμένη του ε όσον αφορά το ψ, είναι το 1000 μείον ΔR1 δεύτερα, το οποίο είναι αυτή η αποστασούλα εδώ πέρα. Το ΔR1 δεύτερα είναι αυτό εδώ και είναι η απόσταση του άξονα χ από το ε. Οπότε έτσι βρίσκουμε τη συντεταγμένη σημείο ε. Πάμε στο ω. Το ω είναι πάλι 1000 συν 58,60, το οποίο είπαμε είναι το μ α, συν 71,77, το οποίο είναι το χ, το οποίο είναι η απόσταση από το α μέχρι το ω, οριζόντια. Η απόσταση αυτή είναι το 71,77, 1130,37. Το ψ ω είναι το 1000, αυτό εδώ το 1000, μείον το ψ1, το οποίο ψ1 είναι το 4,31 και είναι αυτή εδώ η απόσταση. Αυτά είναι απλά μέχρι τώρα. Το χ τόνος είναι χ κάπα, δηλαδή 1300, μείον 2,72, δηλαδή ΔR2 δεύτερα, όπως πριν το έχουμε υπολογίσει και από αυτό. Αυτή η απόσταση, η μικρή εδώ, είναι το ΔR2 δεύτερα. Το νι κάπα είναι ίσο με 300, συνεπάγεται, τι είναι αυτό, συνεπάγεται μια α τόνος είναι 300 μείον R μείον ΔR1 που είναι το 1,08 μείον 80,56, το οποίο είναι το χ μη, αυτό εδώ το χ μη αυτή τη φορά. Είναι παρόμοια φάση με το προηγούμενο ε και το ψ τόνος είναι το ψ του νη, δηλαδή το 700, συν 18,36 το νη α τόνος, το οποίο το έχουμε υπολογίσει 300 με 200 σε τόνος 700 συν 18,36, ναι, το υπολογίσαμε πιο πριν, συν 80,56, το οποίο και πάλι είναι το χ μη, χ ω τόνος. Το χ ω τόνος αυτού εδώ είναι το χ νη μείον ψ, μείον αυτό το ψ εδώ, το ψ2, το οποίο είναι 1300, αυτό εδώ, από το 1000 μέχρι το 1300, μείον 21,62, το οποίο 21,62 είναι το ψ, δηλαδή απόσταση το ω τόνος από το ψ τόνος. Το ψ ω τόνος είναι πάλι στην ίδια κατάσταση με πριν, όπως το βρήκαμε και στο προηγούμενο. Πάμε στο δεύτερο ερώτημα, το οποίο θέλει χιλιομετρικές θέσεις των σημείων όπου η χάραξη παρουσιάζει καμπυλότητα S με 1/300.
ξέρουμε ότι η καμπυλότητα αλλάζει μόνο στις κλωθοειδείς, οπότε ξέρουμε από πριν ότι μέσα στις κλωθοειδείς και μόνο θα πρέπει να παρουσιάζεται μια καμπυλότητα 1/300, δηλαδή όπου υπάρχει ένα R το οποίο είναι ίσο με 300 μέτρα. Τώρα μπαίνουμε στον τύπο της κλωθοειδούς α της δευτέρας ίσο με R επί L, για α είναι ίσο με 120, το οποίο α αναφέρεται στην πρώτη κλωθοειδή, βγάζουμε το L είναι ίσο με 48 μέτρα, δηλαδή 48 μέτρα από την αρχή της πρώτης κλωθοειδούς βρίσκεται το σημείο το οποίο ψάχνουμε. Αντίστοιχα, άμα το κάνουμε για τη δεύτερη κλωθοειδή, δηλαδή για α ίσο με 180, η απόσταση 108 είναι από το τέλος της δεύτερης κλωθοειδούς προς τα μέσα, βρίσκεται το σημείο το οποίο θέλουμε, δηλαδή εκεί που τελειώνει η κλωθοειδή στη δεύτερη, άμα το πάρουμε προς τα πίσω, σε L ίσο με 108 μέτρα, εκεί βρίσκεται το σημείο το οποίο θέλουμε με καμπυλότητα 1/300. Τώρα, εδώ αυτό που κάνει το εξής. Επειδή γνωρίζουμε ότι στα 48 μέτρα από την αρχή της κλωθοειδούς βρίσκεται το σημείο που θέλουμε, βγάζει και το μη το οποίο μη είναι αυτό εδώ. Εδώ είναι η αρχή της κλωθοειδούς, οπότε το μη το οποίο είναι 58,60 που το βρήκαμε, plus το 48 το οποίο βρήκαμε, γνωρίζουμε πλέον ακριβώς σε ποια θέση από την αρχή των αξώνων, από την αρχή μάλλον του οριζόντιου άξονα, βρίσκεται το σημείο αυτό. Μεταερχόμαστε εδώ, το οποίο αυτό σημείο στην ουσία με αυτό θέλουμε να βρούμε τα πόσα μέτρα είναι η κάθε κλωθοειδής, και λέμε δεν γνωρίζουμε το L της κλωθοειδούς, αλλά γνωρίζουμε το α της κλωθοειδούς και το R της κλωθοειδούς, το οποίο ούτως ή άλλως μας το δίνει και εδώ στην πρώτη κλωθοειδή R200 α120, στη δεύτερη κλωθοειδή R200 α180. Τώρα, απομονώνοντας το L1 στον τύπο αυτόν εδώ και πάλι, βγάζουμε 120 δευτέρα τη 200 με 72 μέτρα, δηλαδή η πρώτη κλωθοειδής έχει L1 72 μέτρα. Η δεύτερη κλωθοειδής αντίστοιχα έχει 162 μέτρα, αυτό εδώ είναι 162, και να πω και μια συμβουλή βασικά την οποία κάνω πάρα πολύ κι εγώ. Να γράφετε πάνω σημειώσεις, άμα τις έχετε εκτυπώσει σημειώσεις, να γράφετε πολλά πράγματα. Εφόσον δίνουμε και με ανοιχτές σημειώσεις, αυτό θα βοηθήσει πάρα πολύ, τουλάχιστον εγώ το κάνω πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Και επιπλέον, εδώ πέρα έχω γράψει το εξής. Έχω δείξει μάλλον τους τύπους με τους οποίους αλλάζουμε από rad σε grad και από rad σε μοίρες. Ο ένας τύπος για να πάμε σε rad είναι μοίρες επί π δια 180 μας δίνει rad. Τα έχω γράψει εδώ πάνω εγώ, σε αυτό το σημείο. Rad επί 200 δια π μας δίνει grad και grad επί π δια 200 μας δίνει rad. Αυτούς τους τύπους έχω βάλει εδώ πέρα για σιγουριά, για να μην τους ξεχνάω. Τώρα, να έρθουμε σε αυτό το σημείο. Αυτός εδώ μάλλον είναι ο τύπος αλλαγής κατεύθυνσης. Δηλαδή ξέρουμε ότι η αλλαγή κατεύθυνσης σε μια οριζοντιογραφία έρχεται στην κλωθοειδή, στο κυκλικό τόξο και στην επόμενη κλωθοειδή. Δεν έρχεται σε ευθύγραμμα τμήματα. Δηλαδή εδώ έχουμε το L1 που είναι το L της κλωθοειδούς δια 2R συν το L ωμέγα τόνος που είναι το L του κυκλικού τόξου δια R συν L2 δια 2R. Συνεπάγεται 1,57, το οποίο πρέπει να το δίνει 1,57. Όχι, δεν το δίνει. Αυτό που κάνουμε είναι το εξής. Γνωρίζουμε ότι εδώ οι πολυγωνικές σχηματίζουν μια γωνία 90 μοιρών. Οπότε 90 μοίρες γωνία, 90 μοίρες δια 180 επί π είναι ίσο με 1,57 rad, που είναι ο ένας τύπος ο οποίος μετατρέπει μοίρες σε rad. Οπότε δημιουργούμε εμείς μέσω του τύπου το 1,57, οι 90 μοίρες στην ουσία είναι 1,57 rad, είναι ίσο με 72 μέτρα το L1 δια 2 επί 200 την ακτίνα του κύκλου συν L ωμέγα τόνος που δεν γνωρίζουμε και θέλουμε να βρούμε δια 200 συν 162 που είναι το L2 δια 2 επί 200. Συνεπάγεται L ωμέγα τόνος είναι ίσο με 197,16 μέτρα. Τώρα εδώ θέλει να μας δείξει ότι μπορούμε και με έναν άλλο τρόπο να προσδιορίσουμε το που βρίσκεται το σημείο που θέλουμε, δηλαδή το 108 που βρήκαμε πριν. Μπορούμε να το κάνουμε και με όμοια τρίγωνα, αλλά εγώ δεν θα το έκανα. Τώρα, για να βρούμε χιλιομετρική θέση του δεύτερου σημείου, παίρνουμε 72 μέτρα συν 197,16 συν 162, φτάνουμε στο τέλος της κλωθοειδούς, μείον 108 για να φτάσουμε πριν, γιατί ξέρουμε ότι είναι 108 μέτρα από το τέλος της κλωθοειδούς, οπότε βάζουμε μείον 108 για να ξαναφτάσουμε πάλι εδώ και να βρούμε το σημείο που θέλουμε με την καμπυλότητα που θέλουμε.
Άρα η χ θ είναι 106,6 που το έχουμε βγάλει από πριν και η χ θ 1 μάλλον και η χ θ 2 είναι 58,6, το οποίο 58,6 αν θυμάμαι καλά είναι το μ, ναι το μ, συν το 323,16 που βρήκαμε εδώ. Τώρα το τρίτο ερώτημα λέει το εξής. Η χ θ του σημείου που η αλλαγή κατεύθυνσης ούτε με 50 grad. Okay. So, πρώτα κάνουμε τα grad σε rad, γιατί αυτός ο τύπος της αλλαγής κατεύθυνσης λειτουργεί μόνο με rad. Άμα βάλεις degrees και λοιπά μέσα, είναι λάθος. Οπότε δημιουργούμε τα grad σε rad με τον τύπο αυτό, μας έβγαλε αυτά τα rad. Τώρα εμείς δεν γνωρίζουμε εάν αυτή η αλλαγή κατεύθυνσης βρίσκεται είτε μέσα στην πρώτη κλωθοειδή, είτε μέσα στο κυκλικό τόξο, είτε μέσα στη δεύτερη κλωθοειδή, και αυτό θέλουμε να βρούμε. Λέμε, πώς είναι η αλλαγή κατεύθυνσης στην ουσία μέσα στην πρώτη κλωθοειδή? 72 δια 2 επί 200 ίσο 0,18 rad, μικρότερο όμως της αλλαγής κατεύθυνσης που θέλουμε. Επομένως, σίγουρα μέχρι εδώ, μέχρι το τέλος της πρώτης κλωθοειδούς, δεν έχουμε την αλλαγή κατεύθυνσης που θέλουμε. Τώρα θα πάμε να δούμε εάν μέχρι το τέλος του κυκλικού τόξου έχουμε την αλλαγή. 72 δια 2 επί 200 είναι 197,16 που είναι το L ω τόνος δια 200 ίσο με 1,17, μεγαλύτερο του 0,785 rad. Οπότε σίγουρα η αλλαγή κατεύθυνση που θέλουμε βρίσκεται κάπου εδώ μέσα. Και τώρα θα προσπαθήσουμε να το βρούμε. 72 δια 2 επί 200 που είναι το 0,18 συν χ, για να βρούμε σε τι απόσταση από εδώ και μετά βρίσκεται το σημείο που θέλουμε, δια 200 ίσο με 0,785, η αλλαγή κατεύθυνση που θέλουμε, συνεπάγεται η χ είναι ίσο με 121. Οπότε γνωρίζουμε ότι η απόσταση από την αρχή του κυκλικού τόξου και μετά του σημείου που ψάχνουμε είναι 121 μέτρα, δηλαδή κάπου εδώ ξέρω εγώ, κάπως έτσι. Οπότε για να βρούμε χιλιομετρική θέση είναι 1α που έχουμε βρει από πριν, συν το 72 μέτρα που είναι αυτό εδώ, συν 121 ίσο με 251,6 μέτρα. Λοιπόν, αυτή είναι και η πρώτη άσκηση.